Σακουλάκια κάνω τράπα. Τρέχω με πιάσε κράπα. Κιλος κάνε με στάπα. Δεν δίνω πότε με τσάπα. Ρέκι με φράγκα. Σκάει στα public, κάνει το μάγκα. Θες τηλεόραση και θέλω να δω το ρευστό. Σκάω στο πλαίσιο με κρυκτικό. Βρέκες! Ναι, ναι! Ρέκι μαφάνα, ρέκι σου γαμάει τη μαμά. Ρέκι με πιστολάκι και δεν είναι για το μαλάκι. Ρέκι με Κατερίνα και δεν είναι η βλήμα. Ρέκι από Αθήνα, γαμάει στη Ραφίνα. Τι νομίζατε ρε? Ότι πήγα στο public ηρέμησα. Ναι, σκάω, νάνος, νάτσο, βασαρό, τάμπλετ, σαν τους νάρκος. Μαύρο χρήμα από την πίσνα. Κατερίνα σκάει με λιμουζίνα. Νομίζες πως όλα κόμπλε. Σου χέζω το μπιντέ.